Γεια σας. Ονομάζομαι Γιάννης Ρουσάκης και σε αυτό το βίντεο θα δούμε το περιεχόμενο που έχουμε επιλέξει για την υποενότητα 3 της τέταρτης ενότητας. Το θέμα μας είναι ο σχεδιασμός και η ανάπτυξη καινοτόμου μαθησιακού υλικού για τη διδασκαλία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα μιλήσουμε συγκεκριμένα για την αναγκαιότητα του διδακτικού σχεδιασμού και θα δούμε τα βασικά χαρακτηριστικά ενός εκπαιδευτικού σεναρίου. Ο διδακτικός σχεδιασμός είναι μια αναγκαία διαδικασία για τη σύγχρονη διδασκαλία. Είναι μια συστηματική διαδικασία μέσω της οποίας οι σχεδιαστές των προγραμμάτων σπουδών αλλά και οι καθημερινοί εργάτες της διδασκαλίας, οι εκπαιδευτικοί, μπορούν να αναπτύξουν προσεγγίσεις και δράσεις που αφορούν όλους τους μαθητές. Ένας εκπαιδευτικός που χρησιμοποιεί τον διδακτικό σχεδιασμό μπορεί να προσδιορίσει τα χαρακτηριστικά και τις ανάγκες των μαθητών του πριν από αυτό, να καταλάβει καλύτερα τα ζητήματα που αφορούν την επίδοση των μαθητών του, να προσαρμόσει και να δημιουργήσει ένα πλαίσιο διδασκαλίας αρκετά δημιουργικό για τη συγκεκριμένη τάξη στην οποία διδάσκει, να διαμορφώσει στρατηγικές και να ανταποκριθεί στις ανάγκες των μαθητών του και τους στόχους που έχει θέσει. Να έχει αποτελεσματικές μαθησιακές δραστηριότητες και εκπαιδευτικά υλικά, να έχει συγκεκριμένους τρόπους αξιολόγησης των μαθησιακών αποτελεσμάτων και να μπορεί με τον τρόπο αυτό να αξιολογήσει την επίτευξη των στόχων και σκοπών της διδασκαλίας, το πόσο ικανοποιήθηκαν οι ανάγκες των μαθητών του και να μπορέσει να κάνει τις ανάλογες παρεμβάσεις για να βελτιώσει τόσο τη δική του πρακτική όσο και τη μάθηση των μαθητών του. Συνήθως, ο διδακτικός σχεδιασμός εκτείνεται σε διαφορετικά επίπεδα. Υπάρχει, για παράδειγμα, ο μακροπρόθεσμος εκπαιδευτικός σχεδιασμός, που πιθανότατα θα μπορούσε κανείς να πει ότι αφορά ένα ολόκληρο σχολικό έτος ή ολόκληρη τη διάρθρωση ενός μαθήματος. Υπάρχει ο μεσοπρόθεσμος σχεδιασμός, που έχει ένα ορίζοντα διμήνου, τριμήνου ή τετραμήνου και αφορά συγκεκριμένες ενότητες που θα πρέπει να διδαχθούν σε εκείνη την περίοδο. Υπάρχει ο εβδομαδιαίος σχεδιασμός, που έχει αρκετά βραχυπρόθεσμους στόχους, όμως είναι αναγκαίος για τη μεθόδευση της διδασκαλίας. Και βέβαια, για κάθε μάθημα υπάρχει ο ωριαίος σχεδιασμός. Ο ωριαίος σχεδιασμός είναι έργος κυρίως του εκπαιδευτικού. Δηλαδή, κάθε εκπαιδευτικός ουσιαστικά αναλαμβάνει να σχεδιάσει το μάθημά του καλύτερα για τη δική του τάξη. Βασίζεται λοιπόν στον προσδιορισμό και την ανάλυση των εκπαιδευτικών αναγκών των μαθητών της συγκεκριμένης τάξης. Και γι' αυτό περιλαμβάνει τη διατύπωση των διδακτικών στόχων με συγκεκριμένο τρόπο που ταιριάζει στους μαθητές, την επιλογή των στρατηγικών και τεχνικών υλοποίησης της διδασκαλίας που ταιριάζει στους μαθητές και στο μάθημα βεβαίως και τις διαδικασίες της αξιολόγησης που θα ακολουθηθούν. Υπάρχουν πάρα πολλά μοντέλα διδακτικού σχεδιασμού που κανείς μπορεί να τα βρει τόσο στην ενότητα που υπάρχει στον οδηγό μικρομάθησης, όσο και στο διαδίκτυο. Χαρακτηριστικό τους είναι ότι συνήθως ακολουθούν ένα τεχνικο-γραμμικό σχεδιασμό. Δηλαδή, με λίγα λόγια, είναι μια σειρά ενεργειών. Βασίζονται δηλαδή στον ακριβή προσδιορισμό στόχων και ενεργειών που κάποιος θα πρέπει να ακολουθήσει για να εκπληρώσει τους στόχους που έχει βάλει. Με λίγα λόγια, η μαθησιακή διαδικασία που προβλέπουν βρίσκεται κυρίως στον έλεγχο του εκπαιδευτικού. Αυτή είναι μια σημαντική λογική των μοντέλων. Μπορείτε να δείτε αρκετά παραδείγματα στο περιεχόμενο της ενότητας και ακόμα περισσότερα στο διαδίκτυο και σε σχετικά εγχειρίδια. Ένας πολύ σημαντικό κομμάτι του διδακτικού σχεδιασμού είναι η διαμόρφωση διδακτικών σεναρίων. Ένα διδακτικό σενάριο είναι μια δομημένη, πλήρης περιγραφή μιας μαθησιακής διαδικασίας της διδασκαλίας. Άρα, το διδακτικό σενάριο έχει ένα πολύ συγκεκριμένο γνωστικό αντικείμενο. Έχει καθορισμένους ειδικούς και γενικότερους στόχους. Εφαρμόζει συγκεκριμένες διδακτικές και παιδαγωγικές αρχές και προσεγγίσεις και χρησιμοποιεί πρακτικές. Σε πάρα πολλές περιπτώσεις, η χρήση των ψηφιακών τεχνολογιών είναι πια απαραίτητο κομμάτι της διαμόρφωσης ενός διδακτικού σενάριου. Ένα διδακτικό σενάριο διαφέρει από το σχέδιο μαθήματος. Ένα σχέδιο μαθήματος πιθανόν ουσιαστικά
μπορεί να είναι ένας απλός σχεδιασμός που θα περιγράψει την ύλη του μαθήματος, τη δομή και πιθανόν θα ακολουθήσει τις προβλέψεις που ήδη υπάρχουν στο σχολικό εγχειρίδιο. Ένα διδακτικό σενάριο μπορεί να συνδυάζει τη διδασκαλία για 2 ή 3 ενότητες ενός αντικειμένου. Προσεγγίζει την ύλη με μεγαλύτερη ευρύτητα, ώστε να διαμορφώσει σχέσεις, να κάνει μια πιο συστηματική προσέγγιση της διαδικασίας. Δίνει έμφαση στην παιδοκεντρικότητα, παρότι, όπως είπαμε προηγουμένως, ο σχεδιασμός βρίσκεται στον έλεγχο του δασκάλου, μέσα από το σενάριο μπορεί κάποιος να διαμορφώσει μαθητοκεντρικές προσεγγίσεις και τεχνικές. Ένα σενάριο εστιάζει στο σκεπτικό των δραστηριοτήτων, χρησιμοποιεί διαθεματικές προσεγγίσεις και βέβαια αξιοποιεί την ανάλογη παιδαγωγική θεωρία. Ένα εκπαιδευτικό σενάριο διδασκαλίας διαρθρώνεται σε μια σειρά από άξονες που περιγράφονται πάρα πολύ καλά από τον Αλεβί Ζωσοφό. Πάντα ξεκινάμε με μια κεντρική ιδέα που ουσιαστικά είναι η θεματική της ενότητας. Έχουμε μια ομάδα αναφοράς, στην οποία θα πρέπει να δούμε τα χαρακτηριστικά της. Θα πρέπει να επιλέξουμε το περιεχόμενο και να εκτιμήσουμε τις πιθανές δυσκολίες που θα έχει αυτή η ομάδα στο να αφομοιώσει, στο να μάθει το συγκεκριμένο υλικό. Διαμορφώνουμε λοιπόν ανάλογα τους παιδαγωγικούς και διδακτικούς στόχους, τη μεθοδολογική προσέγγιση και τη διδακτική διαδικασία, ποια εκπαιδευτικά μέσα θα χρησιμοποιήσουμε, ποιες δραστηριότητες θα χρησιμοποιήσουμε ανά φάση διδασκαλίας. Προχωρούμε στην υλοποίηση και έχουμε πάντα στο μυαλό μας ότι θα πρέπει να έχουμε εκ των προτέρων προβλέψει με ποιο τρόπο θα αξιολογήσουμε το έργο μας και με ποιους τρόπους θα αξιοποιήσουμε την εμπειρία μας, πώς θα αναστοχαστούμε πάνω σε αυτή, πώς θα διορθώσουμε την πρακτική μας μέσα από καινούργιες βιβλιογραφικές αναφορές, μέσα από αναπροσαρμογή των υλικών και των πηγών που έχουμε και θα διαμορφώσουμε έτσι ένα καλύτερο σενάριο για την επόμενη πρακτική μας. Με βάση όσα είπαμε παραπάνω, θα ήθελα να σας καλέσω να διαβάσετε την ενότητα που αφορά το διδακτικό σχεδιασμό, να αναζητήσετε στο διαδίκτυο πληροφορίες για το μοντέλο διδακτικού σχεδιασμού που είδατε στην ενότητα και σας ενδιαφέρει περισσότερο και στη συνέχεια να επιλέξετε και να σχεδιάσετε μια διδακτική ενότητα που αφορά στη μάθηση για την Ευρωπαϊκή Ένωση χρησιμοποιώντας τις αρχές του μοντέλου που επιλέξατε. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.